Πάμε παρακάτω. Τρίτη ερώτηση, ποιος? Εγώ. Προσοχή, είναι δύσκολη ερώτηση, Έκανα λάθος πριν, τώρα θα το καταφέρω. Μπράβο, μ' αρέσει. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Κάνουμε αυτοκριτική. Έτσι πες το. Κάνω αυτοκριτική. Κάνω αυτοκριτική. Μπράβο, μπράβο. Εγώ πήγα αυτοκριτική. Το έχεις? Το. Πάμε, Γιωργάκη. Γιωργάκη. Κοίταξε με στα μάτια τα δύο. Όχι το. Μπράβο. Γιωργάκη, τι είναι άποψή σου για το δελτίο του Star? Μάλιστα. Το δελτίο. Προσοχή. Να σκεφτείς λίγο, όχι με τα πόδια σου, με το μυαλό σου πριν απαντάς. Για πάμε, Γιωργάκη, τι είναι η άποψή σου για το δελτίο του Star? Το δελτίο του Star είναι ένα άκρος ποιοτικό, αποκαλυπτικό, ενημερωτικό, ενδιαφέρον, αξιόπιστο και αξιόλογο δελτίο ειδήσεων. Ναι. Γιωργάκη, έχουμε πει, είμαστε πολιτικοί, λέμε μπουρδες, αλλά όχι και τόσες μεγάλες μπουρδες. Θα το καταλάβει ο κόσμος. Ο κόσμος είναι χαζός, αλλά όχι και τόσο αξιόπιστος. Σοβαρό δελτίο, το δελτίο του Star. Ρε Γιωργάκη, γράψε, πάμε. Αυτό λύσαμε. Γιωργάκη, γράψε, πάμε. Εσείς κάσε δίπλα. Γράφουμε. Έκλεισε. Θα το βαρέσω. Γράφουμε. Είστε έτοιμοι? Ναι, το δελτίο του Star με διονύ, έχει ακόμα περιθώρια βελτιώσεις. Το περιθώρια αφήνει ανοιχτά υπονοούμενα. Ειδικά στον τομέα της ενημέρωσης. Και τώρα λες κάτι που είναι αληθινό, χωρίς να την πεις. Αλλά τι λες? Στον τομέα της ενημέρωσης. Μπράβο. Αλλά να σημειώσουμε, άκουστε προσεκτικά, αλλά να σημειώσουμε πως ενώ το ποσοστό των 4,8%, λάθος μου, ξανά, αλλά να σημειώσουμε πως ενώ το πήραμε στο 4,8%, βάλτε πάντα ένα κόμμα κάτι της εκατό, αρέσει, κάνει σοβαρό, κάνει μελετημένο. Μπράβο. Ενώ το πήραμε λοιπόν το δελτίο του Star στο ποσοστό των 4,8%, ανεβήκαμε σε 4 χρόνια τα διακυβέρνηση. Ανεβήκαμε το ποσοστό των ποπών και των μαστών, γυναικείο, στα 12%. Κύριε, μπορούμε να πούμε 12,7 για να ακουστεί πιο καλό? Μπράβο, μπορεί, μπράβο, μ' αρέσει, μπράβο. 12,7. Τριπλασιάσαμε λοιπόν σε 4 χρόνια το ποσοστό των ποπών και των μαστών στο δελτίο του Star. Τριπλασιάσαμε 0,2. Ναι, μπράβο, καλό. Για να ακουστεί πιο καλό. Μπράβο. Απαντώντας έτσι σε μια ανάγκη του ανδρικού πληθυσμού για soft porn σε prime time. 0,2. Soft porn, prime time. Prime. Το Prime είναι όπως ο Prime Minister. Μπράβο, έτσι. Όπως ο Optimus Prime. Μπράβο. Optimus Prime. Και το prime προφέρεται σαν το Klein. Optimus Klein. Λοιπόν, πάμε λίγο σε κάτι δεύτερο επίπεδο. Αυτό θα το μάθουμε του χρόνου. Ναι. Αλλά επειδή σας βλέπω ότι είστε προχωρημένοι, για πάμε. Ποιος θα απαντήσει? Προσοχή, είναι δύσκολο. Σειρά μου. Εγώ, το έχω. Σου παντάει ξυρισκάς. Ποιοι πιστεύετε πως ευθύνονται για το σκάνδαλο των ομολόγων? Λοιπόν, κοιτάξτε, θα είμαι σαφής. Μπράβο, Κωστάκη, μ' αρέσεις. Το σκάνδαλο αυτό που προκάλεσε την οργή των ασφαλισμένων του τόπου μας δεν ήταν σε... Κωστάκη, σταμάτα. Τι είπαμε ότι απαντάμε σε τέτοιου τύπου ερώτηση? Δεν ξέρω. Σημειώστε. Σε αυτές τις ερωτήσεις απαντάμε πάντα το εξής. Πάντα. Μία ερώτηση στην οποία δεν έχουμε την απάντηση απαντάμε. Στην ερώτηση αυτή έχει ήδη απαντήσει ο Πρωθυπουργός. Και να μην έχει απαντήσει στην
ερώτηση ο Πρωθυπουργός. Ποιο το θυμάται τι λέει ο Πρωθυπουργός? Ή έχετε και μία αναλλακτική? Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Έχει ήδη απάντηση ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Βεβαίως δεν ισχύει άμα είμαστε εμείς ο κυβερνητικός εκπρόσωπος. Ναι. Το ξέρω, το ξέρω. Και μετά στο τέλος, για να δείξουμε ότι δεν φοβόμαστε κανείς και κανένας, με μεγάλη ευγένεια, τι ρωτάμε? Επόμενη ερώτηση παρακαλώ. Μπράβο, μπράβο. Με ευγένεια, κάτω ξανά. Επόμενη ερώτηση παρακαλώ. Μπράβο, παιδί μου. Αυτά ήταν σήμερα. Θα τα πούμε αύριο. Να είστε καλά. Γεια σας! Your best move like Luther Vandross. I'm fucking up the West Coast. I'm right back up in your wing and nut. 1, 2, 3, nut from the DRE. But this is for the hoes that I used to.